Νατσουνίδης, Πολυχρόνη. Απονομή κάνει ο Γιάννης Αβραμ, μέλος του συλλόγου. Πάνε πάνω, πάνω δεύτερος. Πασκουνίδης Πολυχρόνης δεύτερος. Πρώτος, Τσοπάνογλου Ευγένιος. Αυτός ποιος είναι, καινούργιος είναι ρε, καινούργιος είναι. Ο Αβράμου, πρόεδρος του Συλλόγου. Άκη εδώ. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους. Όλοι οι αναβάτες να έρθουν εδώ μπροστά να πάρουν το μετάλλιό τους, το αναμνηστικό μετάλλιο από αυτό το τρίτο φιλικό ροντέο. Όχι, μη φεύγετε παιδιά, μη φεύγετε, να έρθουν όλοι να πάρουν το μετάλλιό τους και να βγουν μια αναμνηστική φωτογραφία. Φέρτε λίγο όλα τα ονόματα λίγο. Όλα τα ονόματα λίγο. Γιώργος Βέργος. Ο Ζάχος θα πάει να δώσει τα μετάλλια. Έλα, πάνε εκεί. Γιώργος Βέργος. Νίκος Κουτουράς. Άγγελος Ζεδαμάνης. Κυριάκος Καλαϊτζής. Ένα χειροκρότημα παιδιά για όλους. Αβραάμ Γιάννης. Θεόφιλος Παπαδόπουλος. Βαλάντης Βοσκοψίου. Καζάνης Γιάννης. Νίκος Παρακτάρης. Κωνσταντίνος Παυλίδης. Σάβας Φιλατζίδης. Ανδρέας Καρασάβας. Ιορδάνης Κυριαζίδης. Πέτρος Αποστολίδης. Ανδρέας Κυριαζίδης. Παναγιώτης Γκάντζος. Γιώργος Πλεξούδας. Δημήτρης Καραπρόημος. Άρης Μάντης. Λάζαρος Σαβίδης. Κωνσταντίνος Διαμαντίδης. Εγώ δεν με λέω εμένα. Πέτρος Ζάχος. Μια παιδιά όλοι για αναμνηστικό και μια φωτογραφία. Βλέπετε το χαμόγελο που υπάρχει στα χείλη της όλους τους αναβάτες. Πιστεύω ότι πέρασαν υπέροχα. Παιδιά, ραντεβού του χρόνου. Καλό καλοκαίρι. Και από εβδομάδα είναι το πανηγύρι μας. Σε αυτόν τον χώρο.